Είμαστε στο φιλικό Όφι εναντίον ΠΑΟΚ στο Γεντή Κουλέ. Τώρα μπαίνει μέσα ο Φραγκίσκος. Η ώρα είναι 4 παρατέταρτο. 1 τέταρτο. Στο ΠΑΟΚ. Εδώ βλέπετε τους παίκτες του ΠΑΟΚ και προθερμαίνονται. Στην άλλη μεριά είναι οι παίκτες του Όφι. Και εδώ βλέπετε οι φύλαθοι του Όφι δίνουν το τύμπανο στους φύλαθους του ΠΑΟΚ, γιατί δεν βαστάνε μαζί τους τα παιδιά. Γεια σου Αναστόπουλε! Γάμο τον Ολυμπιακό γάμο! Τώρα από μέσα εγώ. Κουλέ, Όφι ολέ ολέ ολέ, Όφι ολέ ολέ ολέ, Όφι ολέ ολέ. Γεντή Κουλέ, Όφι ολέ ολέ ολέ, Όφι ολέ ολέ ολέ, Όφι ολέ ολέ. Γεντή Κουλέ, Όφι ολέ ολέ ολέ, Όφι ολέ ολέ ολέ, Όφι ολέ ολέ. Γεντή Κουλέ, Όφι ολέ ολέ ολέ.
Άκου μαλάκα σύνδημα, Ακούς ρε. Σε πρόδωσω, ωε, ωε, ωε. Κάτσε. Γαμώ τις κορυμίες σου, γαμώ. Δώσε μας τώρα μισό καπότα. Το Verona από κοντά. Κοντινό κάντε, κοντινό. Σου. Εν έχει όρεξη, εν έχει. Σου το Verona, σου. Σε, μαλάκα καλό. Γεια σου χταπόδι. Να είναι τώρα από μόνος το λες, τα ποδάκια. Βασιλάκη, αυτά σου πάνε που πιο ωραία, αγόρι μου. Αγίτρινας από πιο πολύ για Χοβάς. Ευχαριστεί τους ποδοσφαιριστές και το τεχνικό προσωπικό, το κόσμο μας, το διοικητικό μας προσωπικό, τους συνδέσμους φιλάθλων, την διοίκηση του ΠΑΟ, τους παίκτες του ΠΑΟ, τους οπαδούς του ΠΑΟ, την ΚΕΔ Ηρακλείου, την ΕΨ Ηρακλείου και την αστυνομική διεύθυνση Ηρακλείου και εύχεται σε όλους καλό Πάσχα.
Στο YouTube να το βρεις, θα το ονομάσω φιλικό για τα μπάζα, έτσι θα το πω. Α, στο ορφάκι. Αυτός είναι το διηγητής, Αυτός στερεό ο δικός μας που κοιμότανε πάει στον πάγκο. Ας σας δώσουμε το πίσω, θα μας δώσει τον Παύλο Γκαρσία. Όχι, τον πίτο θα δώσουμε να μας δώσει τον Γκαρσία. Το 80 είναι, δεν το κάνουμε. Γεια σου Χταπόδη. Χταπόδη τώρα είναι και η εποχή σου, Ας σε κάνουμε στη σχάρα φέτος. Ευτυχία έχουμε, Σαλπί. Σου κάνα μπαζούκι, τραγόγιανο να σε κάνουν. Τραγόγιανο λέει, σε λένε τώρα. Τράγος, είναι κατσίκα εδώ πέρα, ο αρσενικός τράγος. Εδώ θα κάνω πάσχο. Πού απάς, ρε. Αποκλειστικότητα, εδώ θα κάνει Πάσχα η κατσίκα. Για τηλεόραση είσαι. Είμαστε στο YouTube FM. Καλύτερη κουβάλα. Μωρή κουβάλα, όλο στη μέση παίζει, όλο δημοσιότητα. Έλα Βασίλη, μίλα και με κανένα ρόλο, αυτό παίρνω, είναι και απ' αλλού. Γεια σου Νικόλα. Γεια σου coach. Καλό Πάσχα. Έλα ρε Παύλο. Μπράβο Παύλο. Thank you, Thank you very much. Thank you very much. Καταλαβαίνει. Μα ρε μαλάκα που ζουν, Ευχαριστούμε. Να είστε καλά, να είστε καλά. Βαν, πού είσαι ρε. Παύλο, say ρε, fuck Ολυμπιακό, say. Ξέρετε και κάνω πάσχα με παιδιά να μας ξανάρθετε πάλι. Τι είναι, Φραγκό. Πασαρία, γιατί φάγατε 5, τώρα επί τόπου. Εσύ ψηλά την κάμερα να τη φας πιο πολλές. Τώρα βάλω φυτίλια εγώ τώρα δεις.